Γεια σας παιδιά, συγγνώμη που τα διέκοψα τόσο γρήγορα, απλά σκεφτήκα να έκανα πρώτο μέρος και δεύτερο μέρος. Επίσης η Ιωάννα έφυγε, γιατί μαλώσαμε. Και τώρα εγώ προσπαθώ να φύγω από εδώ μέσα. Αλλά δεν γίνεται. Γι' αυτό, menu. Πάμε. Πάμε. Αυτό πρέπει να πόνεσαι. Πρέπει πολύ να πόνεσαι. Αν δεν πάω τουλάχιστον στις μπάλες δεν θα φύγω από αυτή την πίστα. Τρόμαξα. Ωραία, τώρα λίγο πίσω. Ωραία, και μετά εδώ. Το κατάφερα, παιδιά, το κατάφερα. Παιδιά, το καταφέρνω. What? What? Και πώς ανέβω τώρα? Έλα. Δεν γίνεται να ανέβω, παιδιά. Ανέβηκα. Πάντα σου βρήκα τρόπο. Παιδιά, αυτό ήταν για το wipeout. Δεν θα τις κάνω πια τις μπάλες. Ωραία, θα παίξουμε άλλο ένα παιχνίδι. Pokemon Adventure. Και με αυτό το βίντεο το Happy Wheels. Ναι, ξέρω, αυτό είναι λίγο πιο μικρό από τα άλλα. Αυτός ο παίκτης μ' αρέσει. Δεν μου, πρόσεχε που πας. Τι λες? Dance on your life for your Pokemon Adventure. Νομίζω πως θα κάνω... Εντάξει. Το πήρα το Pokemon, νομίζω. Γεια σου. Πώς ανεβαίνω τώρα? Εντάξει. Θα με σκοτώσει αυτό. Πάει το παιδί. Όχι, δεν πάει. Θα πάρει. Τι είναι εκεί? Δεν μπορώ να ανεβαίνω. Πώς ανεβαίνουμε αυτό το πράγμα? Το παιδί σου κάνει τα χέρια. Πάμε, παιδί μου. Τα κατάφερα. Yes. Πάμε. Τι είναι αυτό? Πού πήγε το... Άννα. Βοήθεια! Θα με παρατήσεις? Δεν θα πεθαίνει αυτό. Καλά, μόνο μου πεθαίνω. Ναι. Αυτό το βίντεο ξέρω ήταν πιο μικρό. Άραγε, βασικά ας κάνουμε άλλο ένα, παιδιά.
Super Mario! Τελικά αυτό θα κάνω και θα τελειώσουμε, παιδιά. Πάλι αυτή. Παμπάκο. Νομίζω πως θα το σκοτώνω με τον καημένο. Παιδιά, ξανά. Ξανά, παιδιά, χωρίς το θέλω. Σκοτώθηκα. You're freaking kidding me right now. Άλλη μια φορά. Πάμε. Εφόδος. Are you freaking kidding me? Μανιτάρι! Wow! Wow! Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας!